Victoria. Καλησπέρα σε όλους σας. Θέλω να ξεκινήσω σήμερα αφιερώνοντας αυτή την νίκη. Especialmente porque creemos que ha sido un partido importante. Κυρίως επειδή θεωρούμε ότι ήταν ένα σημαντικό παιχνίδι. Y querría dedicarle a un compañero del cuerpo técnico que es una grandísima persona y mejor persona que profesional. Και θέλουμε να το αφιερώσουμε σε ένα μέλος του τεχνικού team, ο οποίος πέρα από καταπληκτικός επαγγελματίας είναι ένας καταπληκτικός άνθρωπος. Que recientemente ha sido intervenido de una lesión muy antigua. Που πρόσφατα έκανε μια επέμβαση από έναν τραυματισμό που είχε μαζί του εδώ και καιρό. Como es Slov. Όπως είναι ο Σλόμπο, προπονητής τερματοφυλάκων. Quiero dedicarle a toda la afición esta victoria. Θέλω να αφιερώσουμε αυτή τη νίκη σε όλους τους φιλάθλους. Pero muy especialmente αλλά ειδικά a un chico que me ha hecho muy fácil la charla táctica a mis jugadores para este partido. Ένα νεαρό παιδί, ο οποίος μας βοήθησε πάρα πολύ στη σημερινή πριν το παιχνίδι συζήτηση που είχαμε με τους παίκτες. Me ha llegado una carta de un chico a mi poder que me ha traducido Alex. Λάβαμε μια επιστολή ενός νεαρού οπαδού φιλάθλου της ΑΕΚ που μεταφράσαμε σήμερα το απόγευμα. Que me pedía que honrásemos la historia de ΑΕΚ. Όπου μας ζητούσε να τιμήσουμε την ιστορία της ΑΕΚ. Que honrásemos a aquellos antepasados que por lo visto tanto sufrieron cuando fueron expulsados de Constantinopla. Να έχουμε υπερηφάνεια και τιμή για όλους εκείνους πρόσφυγες που αναγκάστηκαν να φύγουν από Κωνσταντινούπολη σε πολύ δύσκολους καιρούς που πέρασαν πολύ άσχημες στιγμές. Y que lo único que querían era que se sintiesen orgullosos desde arriba, desde el cielo. Το μόνο που ήθελε ο νεαρός ήταν να αισθάνονται όλοι περήφανοι πως είναι εδώ και όσοι δεν είναι πια κοντά μας για αυτό που θα βλέπαν σήμερα στον αγωνιστικό χώρο. Al igual que hoy será muy feliz en el cielo Costas. Όπως επίσης θεωρώ ότι θα είναι πολύ ευτυχισμένος και ο Κώστας που είναι κοντά μας. Ese chico que perdió la vida de Original 21. Το παλικάρι που έχασε τη ζωή του της Original 21. Y eso es lo que quiero, que seamos todos una familia. Και αυτό είναι που ζητάμε να κάνουμε εδώ, να γίνουμε μια οικογένεια όλοι. Que disfrutemos de las victorias. Να απολαμβάνουμε τις νίκες. Y que ahoguemos las penas en la derrota todos juntos. Και βεβαίως να πνίγουμε και τις δυστυχίες, τις δύσκολες στιγμές όταν έρχονται και ήττες. No podemos ser un estado de ánimo, como ya dije en otras entrevistas. Έχω ξαναπεί και στο παρελθόν σε άλλες συνεντεύξεις τύπου ότι δεν μπορούμε να η κατάστασή μας, οι συνθήκες μας, τέλος πάντων το συμπεριφορικός μας κόσμος να εξαρτάται από τα αποτελέσματα και μόνο. Ni deprimidos cuando perdemos. Ούτε να είμαστε πολύ απογοητευμένοι όταν χάνουμε. Ni un exceso de euforia por esta importante victoria. Ούτε και να χάνουμε τον έλεγχο και να ενθουσιαζόμαστε παραπάνω από ό,τι πρέπει όταν κάνουμε και μια νίκη. Gracias por soportar mi dedicación. Ευχαριστώ πολύ που μου δώσατε το χρόνο να πω αυτά τα πράγματα. Y estoy abierto a las preguntas que ustedes consideréis oportunas. Και είμαι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε ερώτηση θέλετε.